Κόψε του Μεθέα το σπίτι! Τι συμφορές έπαθα! Μου ξέφυγε ο ξένος! Μου ξέφυγε ο ξένος! Μου ξέφυγε ο ξένος! Κάνε του ότι δεν γίνεται να χτίσει κι εσείς με! Άλλον προμαχής χωρίς φύσω από τελευκόν πόδα να πακιέψα, δέρανε σε θέρα δροσερών ρήτους. Τι το σοφόν ή τι το κάλιον, παραθεών γέρασαν πρωτής, ή χείρι υπερκορυφάς των εχθρών κρίσο κατέχειν, ό,τι καλόν φίλον έχει. Και φωνή από τον ουρανό ακούστηκε. Του Διόνυσου, όπως συμπεράναμε. Οδηγήστε με, εσείς που με ξεπροβοδίζετε, να πάω να βρω τις δόλιες αδελφές μου, συντρόφισσές μου στην εξορία, να πάω σε μέρη που ο Κεθερόνιας ο μυαρός να μην μπορεί να με δει, μήτε εγώ να τον ευλέπω.